μαλάκες ρε φίλοι. Είναι μαλάκες. Τι κάνει Ρε μαλάκες, τι κάνετε τώρα. Ήρθατε ρε που Τραπεζάκι ρε μαλάκα. Φάπα. Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα σου πέρα να βγούμε γάμο την κουτάνα μου. Και σου είπα δεν με νοιάζει. Τι μαλάκας είσαι τώρα. Σιγά δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι όλη η σαμπάνια πήγε κάτω στο δίσκο. Απ' το κάτω ρε μαλάκα. Έπαθα πιο το δίσκο. Εσύ έχεις. Ένα καλαμάκι. Ένα καλαμάκι. Πολύ έξω πατούρα είναι, μην ξενε... Ρε γρουσούζι. Μην ξενερώνεις. Έλα γεια μας. Το μαλάκο ποτήρια. Όλο αυτό το καμπορτότσι. Δεν ξαπάτησε το ποδαράκι. Έλα, δεν σπάσε. Ωραία. Έλα, ορίστε. Θα κολλήσουμε.